Γεια σας παιδιά, Μακτού εδώ πέρα και σήμερα παίζουμε Clash Royale. Ναι, ας ξεκινήσουμε. Δεν ξέρω ακόμα πόσους αγώνες θα παίξουμε. Μπορούμε να παίξουμε πάλι 3, γιατί δεν έχω και πολύ χρόνο. Ας ξεκινήσουμε. Πόσο βάρκει με αυτό το σημείο. Και σήμερα, για να ξέρετε, θα πέσουν πάρα πολλά skeletons. Και νομίζω πως έπεσαν και στο προηγούμενο επεισόδιο. Νομίζω δηλαδή, γιατί δεν βλέπω κάθε μέρα τα βίντεο μου. Να βάλω τι να βάλω, θα το αφήσω, πάει 10. Να βάλω τα 3 όλα μαζί. Θα πήγαινε 10, πήγε 10, ωραία. Τούτο. Ωραία, έβαλα 3. Όχι ρε φίλε. Dragon Baby. Εκεί. Και πώς βγαίνει, αφού η πόρτα είναι από εδώ. Από μπροστά έχει ένα τείχος. Πώς βγαίνει. Δηλαδή δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το παιχνίδι. Κάνει πολλά παράξενα. Άμα βάλει κάποτε και αντίπαλος, θα δω πώς το κάνουν. Και κάτι άλλο που δεν μπορώ να καταλάβω, είναι κάτω ποτάμι τι είναι και το πατάνε οι άλλοι παίχτες και δεν πέφτουνε. Αυτό είναι κατανόητο. Ναι, εγώ στη θέση του Dragon Baby θα το έκανα στο καβαλάρι. Που θα με νικήσει πάλι. 30 δευτερόλεπτα έμειναν. Και τίποτε πήγε 60, δεν το είδα. Δεν είμαι παρατηρητικός. Έχασα, ωραία φίλε. Να πάρει. Μάτσοβερ. Συγγνώμη. Later. Ας ξεκινήσουμε και τον επόμενο. Πόση ώρα κάνω record? 3 λεπτά περίπου. Έτσι. Το μεγάλο. Ποιο να βάλουμε? Θα βάλουμε το ρομπότ. Και πέσω με ένα που είναι 3 level. Έτσι. Καλά, την άλλη θα την αφήσω, μπορεί να το σκοτώσει και ο πυρός. Θα χάσω. Μάλλον. Το μεγάλο. Θα παλέψει με τον άλλο μεγάλο. Αλλά δεν γίνεται.
φίλε. Είμαι σίγουρος μπορώ να καταθέψω τουλάχιστον ένα πύργο. Σίγουρα. Όχι, 60 δευτερόλεπτα, με αγχώνει. Α, ωραία, το καταστρέψω το πρώτο πύργο. Αλλά και πάλι αγχώνομαι. Έχω πολλά skeletons. Όπως είπα, θα πέσουν πάρα πολλά skeletons. Παναγία μου, θα χάσω πάλι. Ωραία. Καλά πάμε μέχρι στιγμή. Τι να βάλω. Όχι ρε φίλε, θα χάσω πάλι. Έλεος. Μείον 8 κύπελα. Να πάρει. Later. Ωραία. Ας πάμε και στο τρίτο και μετά το κλείνω το βίντεο. Δεν μπορώ να καταλάβω καν το όνομά του. Και παίζω με έναν που είναι 5 level. Πάλι θα σκοτωθώ. Θα πεθάνω. Κάτι έχω πάθει σήμερα με τις λέξεις μου. Αυτός, για να ξέρετε, αφήνει μπόμπες. Και έχασα. Σε 3 λεπτά περίπου. 3 λεπτά περίπου έχουμε. Όχι πάλι τούτος. Καταστρέψαμε το πρώτο πύργο του. Με τα σκελετός θα το σκοτώσω. Φύγετε. Τα μισά παίζησαν. Να βάλω αυτό. Αυτό μου έρχεται πρώτα στο μυαλό μου. Κάτι μου λέει πως δεν θα. Ή μπορεί και να νικήσουμε. Τα δευτερόλεπτα να έμειναν. Με αγχώνει. Νικήσαμε. Νικήσαμε. Αυτή η νίκη είναι αφιερωμένη στον Ιάσονα που ό,τι βίντεο κάνω τα ανεβάζει σε ένα άλλο πρόγραμμα. Και αυτά εγώ πήρα. Γιατί μου δίνει τόσα λίγα. Και αυτό ήταν το βίντεο μας. Να μου βάλετε like, subscribe και να αφήσετε κανένα σχόλιο. Γεια σας.